Θα σου πάρω βιολιά και ένα ντέφι γλυκό να σου παίζει. Ερημούλα μου, ερημούλα μου. Σπουδαίος δημιουργός, με προσωπικό στυλ, υπέροχες μελωδίες, ανήσυχο πνεύμα και τραγούδια που άφησαν εποχή. Ο Δήμος Μούτσης, που έφυγε από τη ζωή στα 85 του χρόνια, άφησε ανεξίτηλη τη σφραγίδα του στην ελληνική μουσική, με ένα πλούσιο έργο μεγάλης γκάμας. Αυτή η δουλειά, το να δημιουργείς, το να φτιάχνεις πνευματικά πράγματα, πρέπει περισσότερο να σε αγαπάει εκείνη από ότι να αγαπάς εσύ. Είναι αυτό που λέμε το ταλέντο. Έτσι είναι η ζωή και πώς να την αλλάξεις. Γεννημένος στον Πειραιά, ξεκίνησε τις μουσικές του σπουδές σε ηλικία 7 ετών, μαθαίνοντας βιολί. Το 1967 έγραψε το πρώτο του τραγούδι, «Το βρέχει ο Θεός» με τον Σταμάτη Κόκοτα, σε στίχους του Νίκου Γκάτσου, με τον οποίο συνεργάστηκε στενά επί σειρά ετών σε διαχρονικές επιτυχίες. Πολύ μεγάλος δημιουργός, συνθέτης, μουσικός. Έγραψε τραγούδια μοναδικά, με δικό του προσωπικό ήχο και ήχος. Ήξερα τι χειρός που συνεργάστηκα μαζί του, που βασικά που με ανακάλυψε, μου έδωσε τα πρώτα από τα τραγούδια, το οφείλω τα πάντα. Άνοιξε νέους δρόμους στη δισκογραφία με κομμάτια του που αγαπήθηκαν από όλους, τα οποία ερμήνευσαν μεγάλοι τραγουδιστές, μεταξύ των οποίων ο Μπιθικότσης, η Μοσχολιού, ο Μητσιάς, ο Μητροπάνος, η Μπέλου, η Γαλάνη, η Πρωτοψάλτη και η Μούσχουρη. Ήταν ο πρώτος μου σημαντικός συνθέτης, με αυτόν ξεκίνησα. Έπαιξε σπουδαίο ρόλο στην καριέρα μου. Βρήκα πλήρη ταύτιση με τα τραγούδια του και με τον τρόπο που ακουμπούσε πάνω στη μουσική. Ήταν ένας μαγικός συνθέτης, ένας ιδιοφυής μουσικός, ένα πολύ ανήσυχο πνεύμα, ένας ταξιδιώτης της μουσικής. Μελοποίησε τους κλασικούς ποιητές αλλά και τους σύγχρονους, όπως ο Γκάτσος, ο Ελευθερίου, ο Λευτέρης Παπαδόπουλος και ο Τρυπολίτης. Σπουδαία έργα του είναι ο Άγιος Φεβρουάριος, ο Συνοικισμός Α, η Τετραλογία, το Φράγμα και το Ενέχειρο, με το οποίο εγκαινιάζει τη μοναχική του πορεία ως τραγουδοποιός. Ερημούλα μου, ερημούλα μου.